Μάλιστα, να πάμε και στον κύριο Καραμάνο. Κύριε Καραμάνο, άκουγα σήμερα τον κύριο Αλαβάνο να μιλά για ότι είστε προάγγελος των εξελίξεων. Μίλησε για πορεία κατά μόνας, απέρριψε, και γι' αυτό δεν θα σας ρωτήσω, τις συνεργασίες με οποιασδήποτε προϋποθέσεις. Και θα ήθελα να μου πείτε τι σημαίνει προάγγελος των εξελίξεων. Εμείς θεωρούμε ότι ο δικομματισμός, όπως τον γνωρίσαμε στη χώρα μας τα τελευταία 30 χρόνια, έχει, όπως λέει ο λαός, φάει τα ψωμιά του. Και νομίζουμε ότι στις δύσκολες πραγματικά στιγμές για το λαό, το κριτήριο το οποίο υπερισχύει δεν είναι αυτό το οποίο προσπαθεί να περάσει η κυβέρνηση και το ΠΑΣΟΚ όμως, δηλαδή ότι χρειάζεται μια ισχυρή κυβέρνηση η οποία να αντιμετωπίσει τα προβλήματα της χώρας, και τα οποία βεβαίως αυτοί τα έχουν προκαλέσει και τα έχουν δημιουργήσει. Αλλά ο λαός βλέπουμε να αποστασιοποιείται από τα δύο μεγάλα κόμματα και να μειώνει τα ποσοστά τους. Για μας αυτό είναι θετικό. Για μας ένας αποδυναμωμένος δικομματισμός, μια τιμωρημένη κυβέρνηση είναι κάτι από το λαό. Είναι κάτι το θετικό, και μια ισχυρή κινηματική αντιπολίτευση είναι κάτι το οποίο μπορεί να ανοίξει νέους ορίζοντες στη χώρα. Το είδαμε αυτό, κυρία Μαυραγάνη. Θα ήθελα να κάνω ένα ερώτημα. Το είδαμε αυτό. Γιατί δεν έχουμε πολύ χρόνο. Μίλησε ότι τελείωσε η εποχή των μονοκομματικών κυβερνήσεων και περνάμε σε κυβερνήσεις συνεργασίας. Πώς το ερμηνεύετε αυτό? Γιατί βλέπω μια αντίφαση σε αυτό που λέτε με αυτό που λέτε. Εν συντομία, παρακαλώ, κύριε Καραμάνε. Παρακαλώ, δεν ακουστήκατε, παρακαλώ. Ναι, επαναλαμβάνω, λέω ότι ο κ. Αλαβάνος χθες είπε πως τέλειωσε η εποχή των μονοκομματικών κυβερνήσεων για την Ελλάδα και πως έρχεται η εποχή των συνεργασιών. Πώς το ερμηνεύετε λοιπόν αυτό το αντιφατικό? Όπως είπατε και εσείς, κύριε Δημόπουλε, τι εννοεί? Σε πολλές χώρες της Ευρώπης και στην ίδια την Ευρωπαϊκή, στο κέντρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, κυβερνάει ο μεγάλος επίπτος χριστιανοδημοκρατίας και σοσιαλδημοκρατίας. Εσείς αποδεχτήκατε τη συνεργασία στην Ιταλία και εσείς χειροκροτήσατε την κυβέρνηση Πρόντι. Αφήστε με να απαντήσω. Κυβερνάει αυτός ο συνασπισμός. Είναι πιθανόν να οδηγηθούμε και σε μια εκδοχή αυτού του συνασπισμού, αλλά ελληνικά. Αλλά τα κοινωνικά κινήματα είναι η πραγματική απάντηση. Και η αντίσταση. Το είδαμε στην παιδεία.